Από τα βάθη της μυθιστορίας και της ελληνικής συλλογικής μνήμης προβάλλουν εικόνες μυσταγωγίας και κεφιού, οι σκηνές του τρίγου και του ίνου. Στη χώρα του Διόνυσου το καλό κρασί είναι παράδοση και γλέντι, επικοινωνία και φιλοσοφία, χαρά, δημιουργία. Όμορφος τόπος, ευλογημένος. Χιλιάδες χρόνια τώρα κληροδοτεί από γενιά σε γενιά πολύτιμα μυστικά. Ένα από αυτά, εκείνο του Φοίνικα που ξαναγεννιέται μέσα από τις τάχτες του και ποτέ δεν πεθαίνει. Άλλο ουσιώδες και πολύτιμο, το κυρίαρχο γέννημα του τόπου, το ένα και μοναδικό ελληνικό κρασί. Στα καρπερά χώματα της Μακεδονίας τρίγησαν κάποτε τα σταφύλια που πότισαν με ανεξάντλητο ηρωισμό του Μέγα Αλέξανδρου τα παλικάρια. Σε αυτά τα ίδια χώματα παράγεται σήμερα, πιστό στις παραδόσεις των αιώνων, το κρασί Καμάρα. 3 επιλεγμένοι ξεχωριστοί ίνοι και μια ρετσίνα. Ένας ίνος λευκός από την ποικιλία Μαλαγουζιά. Άλλος ίνος ροζέ από σταφύλι ξινόμαυρο. Έτερος ίνος ερυθρός από ξινόμαυρο και μερλό. Και μια ρετσίνα μοναδική από ροδίτη με ντελικάτο άρωμα και συμπληρωματική γεύση από το ρετσίνι. Όλα τους γλυκόπιωτα και νόστιμα. Σε σμπρώχνουν της έγνοιας το σαράκι να περάσεις, την οικογένειά σου να θέλεις να χαρείς και με τις μέθεξεις το έργο να καταπιαστείς. Το κτήμα Καμάρα είναι μια οικογενειακή επιχείρηση με ενεργή συμμετοχή στις αγροτικές δραστηριότητες όλων των μελών της οικογένειας. Αυτό που οδήγησε στην ίδρυσή της ήταν το μεράκι και η αγάπη για το καλό ελληνικό κρασί. Η οικογένεια Κιουτσούκη κατάφερε να δημιουργήσει ένα προϊόν πρωτίστως ποιοτικό και σας περιμένει στο επισκέψιμο εινοποιείο της στις παρυφές Θεσσαλονίκης να το δοκιμάσετε. Από τα βάθη της μυθιστορίας και της ελληνικής συλλογικής μνήμης προβάλλουν εικόνες μυσταγωγίας και κεφιού, οι σκηνές του τρίγου και του ίνου. Στη χώρα του Διόνυσου το καλό κρασί είναι παράδοση και γλέντι, επικοινωνία και φιλοσοφία, χαρά και δημιουργία. Όμορφος τόπος, ευλογημένος. Χιλιάδες χρόνια τώρα κληροδοτεί από γενιά σε γενιά πολύτιμα μυστικά. Ένα από αυτά, εκείνο του Φοίνικα που ξαναγεννιέται μέσα από τις τάχτες του και ποτέ δεν πεθαίνει. Άλλο ουσιώδες και πολύτιμο, το κυρίαρχο γέννημα του τόπου, το ένα και μοναδικό ελληνικό κρασί. Στα καρπερά χώματα της Μακεδονίας τρίγησαν κάποτε τα σταφύλια που πότισαν με ανεξάντλητο ηρωισμό του Μέγα Αλέξανδρου τα παλικάρια. Σε αυτά τα ίδια χώματα παράγεται σήμερα, πιστό στις παραδόσεις των αιώνων, το κρασί Καμάρα. 3 επιλεγμένοι ξεχωριστοί ίνοι και μια ρετσίνα. Ένας ίνος λευκός από την ποικιλία Μαλαγουζιά. Άλλος ίνος ροζέ από σταφύλι ξινόμαυρο. Έτερος ίνος ερυθρός από ξινόμαυρο και μερλό. Και μια ρετσίνα μοναδική από ροδίτη με ντελικάτο άρωμα και συμπληρωματική γεύση από το ρετσίνι. Όλα τους γλυκόπιωτα και νόστιμα. Σε σμπρώχνουν της έγνοιας το σαράκι να περάσεις, την οικογένειά σου να θέλεις να χαρείς και με τις μέθεξεις το έργο να καταπιαστείς. Το κτήμα Καμάρα είναι μια οικογενειακή επιχείρηση με ενεργή συμμετοχή στις αγροτικές δραστηριότητες όλων των μελών της οικογένειας. Αυτό που οδήγησε στην ίδρυσή της ήταν το μεράκι και η αγάπη για το καλό ελληνικό κρασί. Η οικογένεια Κιουτσούκη κατάφερε να δημιουργήσει ένα προϊόν πρωτίστως ποιοτικό και σας περιμένει στο επισκέψιμο εινοποιείο της στις παρυφές Θεσσαλονίκης να το δοκιμάσετε. Από τα βάθη της μυθιστορίας και της ελληνικής συλλογικής μνήμης προβάλλουν εικόνες μυσταγωγίας και κεφιού, οι σκηνές του τρίγου και του ίνου. Στη χώρα του Διόνυσου το καλό κρασί είναι παράδοση και γλέντι, επικοινωνία και φιλοσοφία, χαρά και δημιουργία. Όμορφος τόπος, ευλογημένος. Χιλιάδες χρόνια τώρα κληροδοτεί από γενιά σε γενιά πολύτιμα μυστικά. Ένα από αυτά, εκείνο του Φοίνικα που ξαναγεννιέται μέσα από τις τάχτες του και ποτέ δεν πεθαίνει. Άλλο ουσιώδες και πολύτιμο, το κυρίαρχο γέννημα του τόπου, το ένα και μοναδικό ελληνικό κρασί. Στα καρπερά χώματα της Μακεδονίας τρίγησαν κάποτε τα σταφύλια
που πότισαν με ανεξάντλητο ηρωισμό του Μέγα Αλέξανδρου τα παλικάρια. Σε αυτά τα ίδια χώματα παράγεται σήμερα, πιστό στις παραδόσεις των αιώνων, το κρασί Καμάρα. 3 επιλεγμένοι ξεχωριστοί ίνοι και μια ρετσίνα. Ένας ίνος λευκός από την ποικιλία Μαλαγουζιά. Άλλος ίνος ροζέ από σταφύλι ξινόμαυρο. Έτερος ίνος ερυθρός από ξινόμαυρο και μερλό. Και μια ρετσίνα μοναδική από ροδίτη με ντελικάτο άρωμα και συμπληρωματική γεύση από το ρετσίνι. Όλα τους γλυκόπιωτα και νόστιμα. Σε σμπρώχνουν της έγνοιας το σαράκι να περάσεις, την οικογένειά σου να θέλεις να χαρείς και με τις μέθεξεις στο έργο να καταπιαστείς. Το κτήμα Καμάρα είναι μια οικογενειακή επιχείρηση με ενεργή συμμετοχή στις αγροτικές δραστηριότητες όλων των μελών της οικογένειας. Αυτό που οδήγησε στην ίδρυσή της ήταν το μεράκι και η αγάπη για το καλό ελληνικό κρασί. Η οικογένεια Κιουτσούκη κατάφερε να δημιουργήσει ένα προϊόν πρωτίστως ποιοτικό και σας περιμένει στο επισκέψιμο εινοποιείο της στις παρυφές Θεσσαλονίκης να το δοκιμάσετε.